κόσμο, έτσι, φάρσα για να ξυπνήσουμε πρωί-πρωί, έτσι, να ταρακουνηθούμε λίγο. Ένας πανικός έγινε. Δημήτρη, τι λες? Ξέρεις τι να γίνει. Αν τον έβλεπαν, μπορεί να καταλάβουν ότι είναι ψεύτικος. Αλλά επειδή απέφυγαν να τον δουν γιατί θεωρούσαν ότι είναι νεκρός, δεν τον κοίταζαν καν. Και έτσι δεν. Τι να φανταστείς ότι είναι ψεύτικος τώρα, το βλέπεις πρωί-πρωί μπροστά σου, ανοίγει το φέρετρο. Βλέπεις ένας δίπλα σου είναι πτώμα, ας πούμε. Από την κούραση δεν είναι. Εντάξει. Άρα στο τέλος έφυγε και το φέρετρο, έτσι. Αλλά είχε. Πάλι καλά. Εγώ θα είχα λιποθυμήσει τουλάχιστον. Αν δεν είχα μείνει από την καρδιά μου. Θα είχα μείνει άφωνη. Για δούμε τον κόσμο, το μικροφωνάκι το έχουμε. Ναι, με. Έτσι, μπράβο. Εδώ να πάμε στα κορίτσια μας. Καλημέρα σας. Πώς σου φάνηκε η φάρσα, Εσύ άμα σου συνέβαινε... Εγώ θα έμενα από καρδιά. Θα έμενες από καρδιά, θα αλλάζετε θέση, έτσι, με τον κύριο. Εσύ τι θα πάθαινες? Ήταν λίγο σκληρό η αλήθεια είναι, οπότε δεν ξέρω. Είναι σκληρό, αλλά οι ξένοι έχουμε δει ότι κάνουν φάρσες ακόμα πιο τραβηγμένες από αυτές. Δεν υπολογίζουν τίποτα. Εντάξει, μετά εξηγούν στον κόσμο ότι είναι φάρσα και τελειώνει εκεί η ιστορία. Αλλά πραγματικά, επειδή έχουν γίνει και τα πάντα τόσα χρόνια σε ανάλογες εκπομπές, δηλαδή ψάχνουν να βρουν ό,τι πιο ακραίο υπάρχει, ό,τι πιο ακραίο γίνεται, για να τσιτάρουν λίγο τον άλλον. Εσένα πώς σου φάνηκε? Σε βλέπω, έχεις τρομάξει ακόμα, δηλαδή έχεις ένα φόβο στα μάτια σου ζωγραφισμένο. Μην το ζωγράφεις το πρωί πριν φύγεις από το σπίτι, ξέροντας ότι θα έρθεις εδώ και δεν ήξερες τι θα συναντήσεις. Γιατί εδώ κανείς δεν ξέρει τι θα συναντήσει. Είναι μια εκπομπή γεμάτη εκπλήξεις, γεμάτη ανατροπές. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε η φάρσα? Πιστεύω ότι θα προλάβω να αντιδράσω καν. Θα είχαμε. Ναι, μάλιστα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν,